Φίλε συμπολίτη, η προσπάθειά μας αυτή έχει σκοπό να παρουσιάσει τον τόσο κοντά μας και τόσο άγνωστο ημιτό. Να αναδείξει τις ομορφιές του που σχετικά εύκολα ή δύσκολα μπορεί κανείς να προσεγγίσει, αλλά και να παρουσιάσει εν συντομία τα σημαντικότερα στοιχεία της ιστορίας του. Επίσης, να εστιάσει στην επίδραση του ανθρώπου πάνω στο οικοσύστημα. Ένα οικοσύστημα που έχει λαιλατηθεί από τη δράση ή την απάθεια των πολιτών και που μέσω πυρκαγιών, καταπατήσεων, οδοποιήσεων, κατατμήσεων και εγκατάστασης κεραιών, δημοσίων και ιδιωτικών υπηρεσιών, νταμαριών, νεκροταφείων και χωματερών έχει φτάσει πια στα ακρότατα όρια αντοχής του. Αν δοθεί ιστορικά η σχέση του ανθρώπου με τον ημιτό, ξεκίνησε σαν μια σχέση φλερτ, εξελίχθηκε σε σεξουαλική παρενόχληση, κατέληξε σε βιασμό και τώρα βρίσκεται στο στάδιο έκδοσης ή σε λωτρή ανακολασία. Υπάρχουν ακόμα και άλλα στάδια και παραλλαγές της ανθρώπινης καταστροφικότητας και δυστυχώς, όπως εξελίσσονται τα πράγματα, προς τα εκεί βαδίζουμε. Όμως ο ημιτός πρέπει να ζήσει, απλούστατα, γιατί εκατομμύρια κάτοικοι του λεκανοπεδίου τον έχουν απόλυτη ανάγκη. Και δεν φτάνουν μόνο οι καταγγελίες ή η τήρηση των νόμων που προστατεύουν το βουνό. Χρειάζεται ο ημιτός να αναδειχθεί και να αγαπηθεί, κυρία από νέους ανθρώπους που μέσα από περιβαλλοντικά προγράμματα, εκδρομές και δράσεις θα έρθουν κοντά του, θα τον ζήσουν, θα τον απολαύσουν, θα αποκτήσουν οικολογική συνείδηση και θα τον προστατεύσουν ως νέοι ή όριμοι πολίτες.